Σταμάτα να απογοητεύκεσαι και όποτε κάνεις λίγο λάθος που την πρόοδο σου απογοητεύκεσαι και σταμάτα τελειά. Μπορείς να κάνεις τη μαλακιά και να συνεχίσεις το δρόμο που πάεις. Σήμερα αφού έφυγα από τη δίαιτα μου, αφού έφαγα το πράγμα, να φάω και τούτο. Θυμούμαι παλιά απογοητεύτηκα μια μέρα τόσο πολλά, που απλά πήγα στο σούπερ μάρκετ και έφα 3 cheese sticks, έπια ένα κομμάτι blue cheese, 3 μπριζόλες, έπια 2 protein bar, ένα ψωμί, σοκολατούθηκια ένα κουτί που είχε 6 μέσα και κάτσα και έτρωα ώσπου να μην μπορώ να φάω άλλο. Εξέσπασε ο πασίς, εντάξει, μέσα μου. Ό,τι ένεφα μες στη δίαιτα μου έφα το την μέρα, ας πούμε. Και γιατί, επειδή κρατούσα τον εαυτό μου σε ένα σημείο ότι τόσο πολλά το ότι ήθελα να πάω για με. Και στο τέλος, ξέρεις τι γίνεται, απλά πάεις all in, διάς τα ούλα, πάεις στους στόχους σου, κάνεις τα ούλα τέλεια, είσαι μανικωμένος, πελανίσκεις και με το παραμικρό λάθος σταματάς και χαλάς τα ούλα. Πάεις να γίνεις τούτον και λογικό να πέσεις 15.000 φορές που να γίνεις τούτον που θέλεις. Πεσά, να συνεχίσω. Τι να μείνω χαμέ και να πάω πίσω. Τεράστια αδυναμία και πολλοί σταματούν τη δίαιτα για τον λόγο. Διότι λαλή σου, άντε έντια να κάνω μια ζωή δίαιτα. Και αστερούμε, και ακριβώς εν τούτο, διότι δεν μπορείς να κάνεις μια ζωή κάτι τέλειο χωρίς να το χαλάσεις. Κατάλαβες, μπορείς όμως να έχεις έναν πόλο τον οποίο έλκεσαι γύρω από τούτο. Ο πόλος τούτος εν τούτο που φαντάζομαι, θέλω να με κομμάτια, έχω τη βάση μου, η καθημερινότητα μου και πάω γύρω από τούτην, έρχομαι πίσω όμως, δηλαδή μπορεί να ξεφύγω από πιο ένα ποτό, μπορεί να φάω το φαΐ μου, αλλά έρχομαι πίσω και συνεχίζω δαμέ τη ρουτίνα τούτην, τις διατροφές τούτες, τις συνήθειες τούτες. Σαν πω και μπαίνω στο αυτοκίνητο και πίνω την πρώτη, βάλω Δευτέρα, και πάω πατητός στη... κουμπάρε. Το θέμα είναι, εντάξει, να βγεις στο highway, να σύρεις, να πήξεις την πέπτη και άμα σύρεις ενάρτη ή να μείνεις τσάμε και να πάει πίσω στην πέπτη και να έχεις παραπάνω πεζίνα ή είναι πιο εύκολο να ελαττώσεις και να βάλεις τρίτη, δευτέρα, πρώτη και να χαλάσεις ούλα και να σταματήσεις το αυτοκίνητο. Μετά κάτσε ξεκίνα το. Μετά κάτσε ξανακάμε κίνηση και το αυτοκίνητο θέλει παραπάνω πεζίνα να πάει από την πρώτη, δευτέρα, τρίτη, τετάρτη, πέμπτη, παρά από την τετάρτη να άτε τρίτη στην πέμπτη. Η πέμπτη κιλά το αυτοκίνητο έχει κίνηση, έχει ροή, έχει σταθερή ταχύτητα, έχει την κίνηση, τούτο που κάνεις κάθε μέρα και ρε κουμπάρε, ακόμα είναι ξεφύγες. Το ίδιο πράγμα. Ο στόχος είναι να με πέσεις, διότι είναι δύσκολο να επανέλθεις, αλλά αν πέσεις, μεν πέσεις στην παγίδα να μεν επανέλθεις, διότι είναι δύσκολο ή επειδή νιώθεις ότι χάλασες τα ούλα και ούλος σου το progress και ούλος σου το process ας πούμε είναι πήγαινε του κόλλου επειδή έκαμες ένα λάθος. Ότι πρέπει να είμαι αλάθαστος για να πάω και που πρέπει να πάω και θέλω να πάω. Όχι, δεν πρέπει να είσαι αλάθαστος. Πρέπει να έχεις επιμονή, πρέπει να είσαι συνεπής, να έχεις επιμονή, να έχεις υπομονή. Είναι θέμα χρόνου και σταθερότητας. Λάθη είναι για να καταλάβουμε να κάνουμε καλύτερα. Δεν μπορεί να κάνεις όλα τέλεια πάντα και να είσαι τέλειος. Δεν είσαι ο Θεός. Όσον τέλειος και να είσαι, πάντα να έρθει η φάση που να κάνεις λάθος. Το θέμα δεν είναι πότε να έρθει η φάση, διότι να έρθει. Το θέμα είναι πώς αντιδράς και πώς την αντιμετωπίζεις. Ήταν ένα ξέσπασμα όντως, ένας που ενάσυλα μια ζωή fit να είναι, να ξεσπάσει πάλι. Μπορεί να φάει μια τούρτα μόνος του επειδή πιάνε το γλυκό, θέλει να φάει γλυκό να πούμε. Απλά η διαφορά του είναι ότι πανέρχεται επειδή ξέρει ότι είναι γίνει το πράγμα. Πανέρχεται ενώ που έχει συστηματικά που κάνει. Ενώ αν είσαι πασίς και κάνεις το πράγμα. Μετά πανέρχεσαι στον πασί και λέει εντάξει του ξαναπαρκείς αφού χάλασα τα ούλα, έφα τα ούλα. Άρα και αρκεύκεις και μάχεσαι και σαλαγωδάς το εαυτού σου και λέει του μπελάρες. Μπελάρες διότι αφοσιώνεσαι στο λάθος που έκαμε έτσι στα 10 καλά. Και πολλές φορές είναι πιο εύκολο να πεις σου εντάξει είναι για μένα τούτο. Το καλουπί μου είμαι χοντροκοκκαλός. Αχα είμαι γεννημένος πασίς, είναι ούλοι fit. Όχι είναι ούλοι fit, απλά ο νους σου, απλά είσαι πασίς.
δεν σημαίνει ότι είσαι πασίς μια ζωή. Κόψα σου οι κελές σου και είπα σου να σε πασίσεις κάθε κανόν, να σε πασίσεις μια ζωή. Στη διαδικασία του να γίνω fit και να μένει με πασίς, οπότε λογικό να είναι δύσκολο. Μπορεί πει μέρα, τη μια μέρα στην άλλη να αλλάξει συνήθειες και να με σε τραβά πίσω εδώ. Τόσο μας σου τραβάσει πίσω, λέει σου μα πού πάεις, γιατί φεύγεις, μείνε δαμέ, μείνε κάμε ό,τι κάνεις τόσα χρόνια, δεν συνήθισα να κάνω αυτό το πράγμα. Οπότε θέμα συνήθειας, οπότε μας συνηθίσεις να έχεις καλές συνήθειες, μας συνηθίσεις να τρώεις καλύτερο φαΐ παρά κάτι που βλέπεις μπροστά σου. Είναι το ίδιο εύκολο να είσαι fit όσο το να είσαι πασίς. Φτάνει να πάεις τσάμε και μετά πάλι είναι οι συνήθειες σου. Αν πιάσεις ένα fit άτομο και βάλεις σου τις συνήθειες του πασί, θα δυσκολευτεί να διατηρήσει τις συνήθειες ο fit του πασί. Διότι είναι συνηθισμένο να κάνει πράγματα που κάνει ένας πασίς. Όπως ένας πασίς είναι συνηθισμένο να κάνει τα πράγματα που κάνει ένας fit. Να δυσκολευτείς πολλά. Το μόνο που πρέπει να κάνεις είναι να ακούεις την φωνή και να απελευθερωθείς. Και να πεις άτε, κάνει. Ό,τι μου πεις να κάνω. Ό,τι μου λαλείς να είμαι καλύτερο, δεν με κοφτεί τι θέλω εγώ. Δεν πάω να φακώ χαμέ άμα μου λες εσύ κάμε τούτον και τούτον, εγώ ακούω τούτον. Και να καθοδηγήσει όχι με το θέλω σου, όχι με το αισθήκτο σου, όχι με το σώμα σου, με τις συνήθειες σου, με το που βλέπεις και που θέλεις να πάεις. Και να κάνεις αρκετόν καιρό και να έρθει η μέρα που να δεις έτσι γύρω σου και να πεις άρτα δάμε τελικά. Ελπίζω μετά από το βίντεο να με σταματήσεις και να απογοητευτείς μετά από την πρώτη σου αποτυχία.